Ζωάρα. Πού είσαι? Πού σε πήγα? Πού με πήγες? Πού είμαστε εδώ? Ο μόνος προορισμός είναι... δεν ξέρω. Βρεβενά. Λίμνη. Καστοριά. Λίμνη. Τι λίμνη? Στην Καστοριά.
Εσείς εδώ φτιάχνετε ένα που είναι έτσι όλο σαν τη γη που έχει από κάτω σοκολάτα, όχι από πάνω σοκολάτα και έχει πάλι το υπόλοιπο. Είναι όλο μέσα σε ένα γυάλινο μπολ. Α, προφιτερόλ. Πώς το πεις? Προφιτερόλ. Όχι προφιτερόλ, προφιτερόλ. Βασίλη, λες να βρέξει? Όχι, δεν βρέχει. Η βροχή πήγε προς εκεί στα χωριά της Καστοριάς. Εδώ δεν βρέχει. Έτσι μας είπε εδώ η γειτόνισσα απέναντι. Θα βρέξει Είναι δηλαδή? μετεωρολόγος. Όχι, δεν θα βρέξει, λέει, γιατί από εδώ όταν βρέχει πιάνει από εδώ. Και αυτά έφυγαν τα σύννεφα. Μας είπε και πήγε προς εκεί, στην Καστοριά, στα χωριά της Καστοριάς. Αλλά έβρεξε. Γαμήθηκε.